Καλώς ήρθατε, κύριε Κιούς. Καλώς σας βρήκα, λοιπόν. Καλό μεσημέρι. Μας μένει πότε και λίγος χρόνος να τα πούμε με τη Χριστιανά και στον αέρα. Και γι' αυτό πιάνουμε την κουβέντα αυτή. Τι κάνετε, μας βγαίνει. Είστε καλά? Πολύ καλά, ναι. Πέρασε καιρός να σας δω κι εγώ, αλλά να ορίστε, ήρθε η στιγμή. Έτσι. Μπήκε στο στούντιο και άλλαξε τη διάθεση. Είδατε τώρα, γιατί είμαστε σετ εδώ. Πάμε δυο-δυο εμείς, δεν πάμε χώρια. Αχ, Θεέ μου. Πολύ και ωραία. εδώ πέρα, νομίζω, μας έχει συνηθίσει ο κόσμος. Μιλάμε για ένα τρίγωνο που κάνουμε κάποιες συζητήσεις προς όφελος βεβαίως των τηλεθεατών και τηλεθεατριών που έχουν να κάνουν με την εύκολη, μη βίαιη απώλεια κιλών με σωστό υγιεινό τρόπο. Βέβαια, κάθε φορά βάζουμε στο κάδρο μας διάφορες θεματικές συζητήσεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για την παχυσαρκία, η οποία πλήττει ολόκληρο τον κόσμο και σε πολύ μεγαλύτερα ποσοστά. Κάθε χρόνο συζητάμε για να την ελαχιστοποιήσουμε και κάθε χρόνο αυτή αυξάνεται με ραγδαίους ρυθμούς, κυρία Κιούς. Κάτι δεν πάει καλά. Δεν ξέρω, βιομηχανία τροφίμων πώς μας έχει επηρεάσει τελικά και πώς μας ρίχνει στα δίχτυα της χωρίς να καταλάβουμε τίποτα. Ένας σας ξέρει. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Είναι δύσκολα τα πράγματα σίγουρα και με βάση έτσι και τους αριθμούς που ψάξαμε κι εμείς, κυρία Κιούς, και εσείς σίγουρα θα μας επιβεβαιώσετε, μιλάμε για πολλούς ανθρώπους οι οποίοι έχουν μάλλον τετραπλασιαστεί ακόμη και ο αριθμός των ανθρώπων που είναι παχύσαρκοι σε σχέση με πολλά χρόνια πριν. Και στην Ελλάδα δεν είναι και θετικά τα αποτελέσματα, μιας και μιλάμε για μια χώρα η οποία βρίσκεται πρώτη στην κατάταξη στην παιδική παχυσαρκία και από ό,τι φαίνεται και στην παχυσαρκία των ενηλίκων δεν τα πάμε και καλύτερα. Το θέμα είναι από εκεί και έπειτα να δούμε γιατί έχουν αλλάξει έτσι τα πράγματα, γιατί έχουν αυξηθεί αυτοί οι αριθμοί ραγδαία μέχρι και σήμερα και μήπως και η εποχή έρχεται τελικά να συμβάλλει καταλυτικά μέσα σε όλο αυτό. Ναι, είναι το σύνολο αυτού που ζούμε. Καταναλώνουμε βιαστικά γεύματα, τις περισσότερες φορές μπροστά από μία οθόνη, είτε αυτή είναι η οθόνη της τηλεόρασης, του υπολογιστή, του τάμπλετ, το κινητό μας τηλέφωνο. Παράλληλα, η φυσική δραστηριότητα τα τελευταία χρόνια μειώνεται και όλο αυτό όσο εμείς απομακρυνόμαστε αυτό που λέμε παραδοσιακή ελληνική διατροφή και έχει χάσει η τροφή αυτή την αξία που είχε πριν, αλλά στην ουσία είναι μια μηχανική πρόσληψη τροφής που πολλές φορές είναι περισσότερο από αυτό που χρειαζόμαστε, μαζί με τη μείωση της φυσικής δραστηριότητας, όλο αυτό έχει φέρει σαν αποτέλεσμα αυτή την επιδημική έκρηξη της παχυσαρκίας, τα οποία από ό,τι φαίνεται τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα ο αριθμός των υπέρβαρων ή παχύσαρκων αντρών αγγίζει το 60%, ενώ το αντίστοιχο ποσοστό στις γυναίκες είναι στο 50%. Και όπως είπες και εσύ, τα νούμερα όσο αφορά τα ποσοστά παχυσαρκίας, της παιδικής παχυσαρκίας είναι ιδιαίτερα ανησυχητικά. Φαίνεται τουλάχιστον ότι και μιας μιλάμε για τις πιο δυτικές κοινωνίες, όπου εκεί παρατηρείται το μεγαλύτερο πρόβλημα, δηλαδή οι ΗΠΑ, μιλάμε για την Ευρώπη. Παρατηρείται ότι και η πρόσληψη τροφής έχει αυξηθεί σε ό,τι έχει να κάνει με το κομμάτι των θερμίδων τελικά. Σωστά. Έχει φανεί ότι καταναλώνουμε κατά μέσο όρο 500 θερμίδες περισσότερες από ότι οι άνθρωποι το 1970. Αυτό που δείχνουν οι έρευνες είναι ότι το 85 με 90... Είναι μικρός ο αριθμός παρεμπιπτόντως σε σχέση με το 1970, διότι τότε έτρωγαν πραγματικά λίγο, δηλαδή ήταν πολύ φιδωλοί στην πρόσληψη τροφής και πιο σωστή. Οι έρευνες λένε ότι το 85 με 90% αυτής της αύξησης οφείλεται σε επεξεργασμένα δημητριακά. Έχει να κάνει με πρόσθετα λίπη και ζάχαρη. Ενώ η αύξηση της πρόσληψης σε φρούτα και λαχανικά, που έχουμε πει πόσο καθοριστικό ρόλο παίζουν για την υγεία μας, ότι είναι πλούσια σε φυτικές ίνες, αντιοξειδωτικά, ότι βοηθάνε να θωρακίσουν το νοσοποιητικό μας, αποτελεί μόνο το 2%. Το θέμα είναι ότι γενικότερα, κυρία Κιούς, και η καθημερινότητά μας είναι πιο δύσκολη, θα έλεγα εγώ, και προσπαθώ λίγο έτσι να καταλάβω γιατί φτάνουμε σε αυτό το σημείο σήμερα. Έχει να κάνει μήπως περισσότερο και ότι εργαζόμαστε, ότι δεν έχουμε καθόλου χρόνο να ετοιμάσουμε τα γεύματά μας. Οπότε, ακόμα και αν είμαστε στη δουλειά, δεν θα επιλέξουμε μία μη θερμιδογόνα επιλογή. Θα πάρουμε κάτι άλλο που εκείνη τη στιγμή μπορεί να ικανοποιήσει έτσι και τη συναισθηματική μας ανάγκη. Και το σημαντικό είναι σε αυτό το σημείο η βοήθεια που έρχεται από την Diet System Clinic, που έρχεται λίγο να βοηθήσει και όλους εμάς που δεν έχουμε εκείνη την πληθώρα επιλογών μέσα στην καθημερινότητά μας. Δεν έχουμε χρόνο να ασχοληθούμε με το κομμάτι της διατροφής μας, έτσι τουλάχιστον όπως θα έπρεπε. Οπότε έρχεται η Diet System Clinic να βοηθήσει και να συμβάλλει καταλυτικά σε όλο αυτό. Πολύ σωστά. Πέρα από το γεγονός ότι είναι μια τεράστια βοήθεια για έναν άνθρωπο ο οποίος τον ενδιαφέρει να χάσει λίγα ή περισσότερα κιλά, επίσης μπορεί να προσφέρει κατά τη διάρκεια της μέρας όλα τα γεύματα θερμιδομετρημένα, σωστά παρασκευασμένα σε αναλογία λίπος, πρωτεΐνη, υδατάνθρακες, βιταμίνες, ιχνοστοιχεία, έτσι ώστε να μην αποτελεί κανένα άγχος για μας, αλλά να τα καταναλώνουμε αναταχτά διαστήματα, αυτό που λέμε 3 με 4 ώρες, να έχουμε ενέργεια, να βλέπουμε το σώμα μας να είναι πιο αποδοτικό,
να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε τις προκλήσεις της μέρας, αλλά παράλληλα όταν υπάρχει ανάγκη να βοηθήσει το σώμα να διώξει λίπος, να το σμιλεύσει και στην ουσία να θωρακίσει και το ανοσοποιητικό μας. Και... Να δούμε πώς, επειδή μιλούσαμε προηγουμένως και για τις επεξεργασμένες τροφές που είπατε και ότι προσλαμβάνουμε πλέον περισσότερες θερμίδες σε σχέση με το τι συνέβαινε τα προηγούμενα χρόνια, τις προηγούμενες δεκαετίες. Να δούμε όλο αυτό πώς το μεταφράζει και πώς το αποκωδικοποιεί ο ανθρώπινος οργανισμός, το ανθρώπινο σώμα. Δηλαδή, όταν καταναλώνει μεγάλες ποσότητες επεξεργασμένων τροφίων, πώς αντιδρά, τι παθαίνει ο οργανισμός. Ωραία. Και πώς μπορούμε να το αναπληρώσουμε αυτό. Για να το εξηγήσουμε λίγο, να πούμε ότι οι επεξεργασμένες τροφές είναι αυτές που με βιομηχανική επεξεργασία έχει προσθεθεί σε αυτές στοιχεία όπως είναι το αλάτι, οι περισσότερες τροφές που κυκλοφορούν πλέον στο εμπόριο τα είναι υδρογονωμένα επεξεργασμένες. λίπη, διάφορες χρωστικές αρώματα, βελτιωτικά γεύση, συντηρητικά. Τώρα, για να έχουμε ένα παράδειγμα, τι εννοούμε, πρόκειται λοιπόν για τις τροφές όπως είναι τα επεξεργασμένα δημητριακά πρωινού, τα κουλουράκια, διάφορα αρτοποιήματα, τα συσκευασμένα κέικ και διάφορα σνακ που μπορεί να είναι γλυκά ή αλμυρά, όπως είναι τα πατατάκια, τα γαριδάκια κτλ. Να πούμε ότι και πολλές φορές όταν ένας άνθρωπος λέει ότι θέλω να προσέξω τη διατροφή μου και θεωρεί ότι είναι δύσκολο στο να παρασκευάσει κάτι, πολλές φορές μπορεί να επιλέξουμε είτε στο δεκατιανό ή στο απογευματινό να καταναλώσουμε κάποια κουλουράκια ή κάποια κριτσίνια κτλ. Τα οποία στην ουσία τις περισσότερες φορές η σύστασή τους ποιοτικά δεν είναι αυτή που χρειαζόμαστε για να μας δώσει ενέργεια αλλά και στην ουσία να κόψει την πείνα. Μήπως και η βιομηχανία τροφίμων κινήθηκε πιο έξυπνα εντός εισαγωγικών, έτσι ώστε να δημιουργήσει όλα αυτά τα τρόφιμα για να είναι πιο θελκτικά για τον άνθρωπο. Άρα ο άνθρωπος εκείνη τη στιγμή να μην επιλέξει μια πιο υγιεινή τροφή, αλλά να επιλέξει το ζαχαρωτό, το σοκολατάκι, οτιδήποτε άλλο, γιατί έχετε να του καλύψει εκείνη την ανάγκη, όχι μόνο της πείνας και του κορεσμού, αλλά άλλων συναισθημάτων που μπορεί να βιώνει. Γιατί και παλαιότερα, για παράδειγμα, μιας και μιλήσαμε για τη ζάχαρη, εκείνη η γλυκαντική ουσία ήταν το μέλι. Το μέλι, βέβαια, δεν ήταν και μέσα στη διάρκεια του χρόνου διαθέσιμο να πάσα ώρα και στιγμή, όπως είναι τώρα η ζάχαρη, για παράδειγμα. Σωστά. Τώρα η γλυκιά γεύση υπάρχει σχεδόν σε όλα τα τρόφιμα, είτε με τη μορφή της κρυσταλλικής ζάχαρης, είτε σαν σιρόπι καλαμποκιού ή φρουκτόζη. Απ' την άλλη μεριά το σιτάρι, για να είναι πιο έγευστο, έχει αλεστεί με αποτέλεσμα να χάσει τα θρεπτικά συστατικά του και τα φυτικά πλέον λίπη παρασκευάζονται, είναι φτηνά και καταναλώνται σε μεγαλύτερο βαθμό από οποιαδήποτε άλλη εποχή. Τώρα, οι τροφές αυτές στην ουσία δημιουργούν μια υπερέκριση στον εγκέφαλο, στο κέντρο ανταμοιβής, μια έκρηση ντοπαμίνης, αισθανόμαστε ευτυχισμένοι, αισθανόμαστε προσωρινά μια πληρότητα. Εκεί την πατάμε αλλά όλοι. αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να ανεβοκατεβάζει το ζάχαρό μας, να κάνουμε υπογλυκαιμίες, πολύ γρήγορα να ζητάμε πάλι τροφή και στην ουσία να μην μας βοηθάει να διατηρήσουμε ένα σωστό και ισορροπημένο βάρος. Εγώ θα πρότεινα να δώσουμε τη δυνατότητα στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν και τους ενδιαφέρουν και να διατρέφονται σωστά, αλλά και πιθανόν να χάσουν λίγα ή περισσότερα κιλά, να μην διστάσουν, να επικοινωνήσουν στο τηλέφωνο της εταιρείας στο 281 0311 888, να έχουμε τη δυνατότητα και να δούμε πώς αυτή τη στιγμή το σώμα τους έχει κατανείμει το βάρος, πόσο συνεργάζεται ο μεταβολισμός τους, αλλά και με βάση αυτό που θέλουν να πετύχουν, πώς μπορούμε να τους βοηθήσουμε. Το κλειδί είναι αυτό. Το κλειδί είναι αυτό. Ωστόσο, μεγάλο ερώτημα πάρα πολλών είναι και με βάση αυτά που περιγράφατε προηγουμένως, ότι έχει να κάνει με την ικανοποίηση και την ευχαρίστηση που δίνουν διάφορες επεξεργασμένες τροφές στον ανθρώπινο οργανισμό, δηλαδή η ζάχαρη, τα δημητριακά, κάποια τρανς λιπαρά κτλ. Αυτή η ικανοποίηση να έρθει και να αντικαταστήσει μια ικανοποίηση η οποία θα έρθει από τροφές, πρωτογενείς τροφές, υγιεινές τροφές, οι οποίες εμπεριέχονται και μέσα στο καταπληκτικό αυτό μενού, το πράσινο πακέτο της Diet System Clinic, και να καταναλώνονται γεύματα τα οποία μπορεί φαινομενικά ή με βάση τις ύλες που διαθέτουν μέσα να λες εγώ δεν θα έτρωγα κολοκύθι, δεν θα έτρωγα μαλιτζάν, αλλά η σύνθεσή τους, ο τρόπος μαγειρέματός τους να είναι τέτοιος ώστε να είναι και πεντανόστιμος και να χαρίζει βεβαίως ικανοποίηση, αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Σωστά. Τώρα, το πόσο θα καταναλώσουμε σαν τροφή εξαρτάται από διάφορους μηχανισμούς που κάποιοι από αυτούς είναι και οργανικοί και χημικοί.
Τα επεξεργασμένα αυτά τρόφιμα είναι πολύ συμπυκνωμένα σε θερμίδες, με αποτέλεσμα εμείς συνήθως τρώμε μέχρι να αισθανθούμε κορεσμό, μέχρι να τεντώσει το στομάχι που λέμε, και όχι μέχρι να καλύψουμε ένα συγκεκριμένο αριθμό θερμίδων. Επίσης, οι τροφές αυτές είναι πολύ φτωχές σε φυτικές ίνες, με αποτέλεσμα μέχρι να έρθει το μήνυμα ότι υπάρχει κορεσμός, εμείς έχουμε καταναλώσει πολύ τροφή και πάρα πολλές θερμίδες. Πολύ σημαντικό λοιπόν σε αυτό που προσφέρει Diet System είναι ότι υπάρχει διαιτολόγος η οποία ασχολείται και με την πρώτη ύλη ώστε ποιοτικά να είναι σωστή. Οι συνταγές έχουν πρωτόκολλο, χρησιμοποιούν αγνές πρώτες ύλες. Οι συνδυασμοί των τροφών είναι τέτοιοι ώστε να μπορεί ο οργανισμός από περισσότερες πηγές να πάρει θρεπτικά στοιχεία, να έχουμε μέσα στη μέρα ενέργεια, να βλέπουμε το σώμα να είναι πιο αποδοτικό, αλλά παράλληλα να σμιλεύεται, να διώχνει λίπος, και όλο αυτό να δημιουργεί μία σταθερότητα στο σώμα και όχι απλά να μας πιάνει πανικός και να προσπαθούμε κάθε φορά που αποφασίσουμε ότι θέλουμε να χάσουμε κάποια κιλά να μπαίνουμε σε στερητικά μοντέλα και σε πράγματα που στην ουσία αντί να μας κάνουν καλό μας βλάπτουν. Κάθε φορά απολαμβάνουμε τη συζήτηση μαζί σας, πέρα από τις γνώσεις που ίδια διαθέτετε. Περιμένουμε πώς και όλες εκείνες τις χρήσιμες συμβουλές που έχετε να μας δώσετε για να μπορέσουμε κι εμείς να κάνουμε κάπως καλύτερη τη ζωή μας. Εγώ θα πω σε επίπεδο υγείας, αλλά από εκεί και έπειτα και το να μην αυξήσουμε το βάρος μας είναι συνήθως έτσι ένα ζητούμενο για τους περισσότερους από εμάς. Οπότε, αν σας ζητούσαμε να μας δώσετε κάποιες συμβουλές έτσι, κάποιες έξυπνες κινήσεις, θα πω εγώ, για να γλιτώσουμε αυτό το τσιμπολόγημα καμιά φορά ή κάπως να νουθετήσουμε τον εαυτό μας εκείνη τη στιγμή να μην κάνει την Α επιλογή, να κάνει τη Β επιλογή που είναι καλύτερη για την υγεία μας. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό το να μην παραλείπουμε γεύματα, να δίνουμε στον οργανισμό την ενέργεια που χρειάζεται. Από την άλλη μεριά είναι πολύ σημαντικό να τρώμε συνειδητά, δηλαδή να μην τσιμπολογάμε ή να τρώμε στα όρθια, γιατί χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε ξεφεύγουμε πάρα πολύ και σε ποσότητα και σε θερμίδες. Από την άλλη μεριά είναι σημαντικό να προσπαθούμε να καταναλώνουμε φαγητό το οποίο έχει παρασκευαστεί σωστά, να αποφεύγουμε πολύ συχνά να τρώμε έξω, γιατί όπως και να το κάνουμε οι τροφές αυτές είναι πιο πλούσιες και σε λιπαρά αλλά και σε αλάτι και οι μερίδες για τους περισσότερους είναι μεγάλες. Έτσι, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, ξεφεύγουμε πολύ. Επίσης, από τη στιγμή που ο στόχος είναι η απώλεια βάρους, είναι σημαντικό να θέσουμε ένα στόχο ο οποίος να είναι συγκεκριμένος, να είναι χρονικά προσδιορισμένος, μέχρι πότε θέλω να χάσω αυτά τα κιλά. Και εφικτός. Και από την άλλη μεριά θα πρέπει να είναι εφικτός για να μην απογοητεύομαι, να μην αισθάνομαι συνέχεια ότι δεν τα καταφέρνω, γιατί όλο αυτό με προσανατολίζει και στην ουσία με κάνει να σταματάω την προσπάθεια. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό είναι να ζυγιζόμαστε ανατακτά χρονικά διαστήματα, όταν είμαστε έτοιμοι να εγκαταλείψουμε ή τέλος πάντων να απογοητευτούμε. Είναι πολύ σημαντικό να ζητάμε βοήθεια από ανθρώπους που έχουν εμπειρία και γνώση, και η ομάδα της Diet System Clinic μπορεί να υποστηρίξει σωστά, είτε ένας άνθρωπος θέλει να χάσει λίγα ή περισσότερα κιλά, είτε συντρέχουν λόγοι υγείας ή απλά θέλει να δει το σώμα του να είναι πιο όμορφο, πιο καλήγραμμο. Απ' την άλλη μεριά, πολύ σημαντικό είναι στο βαθμό που ο καθένας μπορεί να εντάξουμε τη φυσική δραστηριότητα σε μικρό ή μεγαλύτερο βαθμό, ανάλογα με το χρόνο μας και τις δυνατότητές μας. Σημαντικό είναι να μπορούμε να πιάνουμε τα μηνύματα, να καταλαβαίνουμε το σώμα μας και να μην τρώμε επειδή βαριόμαστε, επειδή είμαστε στρεσαρισμένοι, επειδή είμαστε θλιμμένοι, να μπορούμε να καταλαβαίνουμε πότε πραγματικά η πείνα είναι οργανική και πότε είναι συναισθηματική. Και επίσης είναι πολύ σημαντικό να έχουμε και υπομονή και επιμονή. Δηλαδή, αν τώρα αυτή τη στιγμή το σώμα μας έχει κάποια κιλά παραπάνω, δεν έχει γίνει γιατί φάγαμε 1, 2, 3 μέρες, αλλά στην ουσία έχει να κάνει γιατί καλλιεργήσαμε κάποιες συνήθειες. Θα πρέπει λοιπόν για να πετύχουμε αυτό που θέλουμε να έχουμε και υπομονή και επιμονή. Δεν θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ αυστηροί με τον εαυτό μας και να θεωρούμε ότι όλα είναι ή άσπρο ή μαύρο, δηλαδή ή τα κάνω όλα σωστά ή είμαι τελείως λάθος. Συνήθως αυτό συμβαίνει όταν έχουμε να κάνουμε ένα άτομο το οποίο θέλει να χάσει γρήγορα κιλά. Σωστά. Θα πρέπει να ακολουθούμε αυτό το νόμο που λέμε του 80-20, δηλαδή αν μέσα σε ένα χρόνο, τις 300 μέρες, καταφέρω να έχω ένα σταθερό πρόγραμμα γευμάτων, να έχω μια δραστηριότητα. Τώρα, ότι μέσα στον χρόνο κάποιες φορές θα χρειαστεί να βγω, ότι υπάρχουν γιορτές, κοινωνικές υποχρεώσεις, είναι κάτι το οποίο είναι ανθρώπινο. Δεν θα πρέπει να αυτοτιμωρούμε, αλλά δεν θα πρέπει να ισοπεδώνω και αυτό που έχω κάνει. Θα πρέπει να αναγνωρίζουμε ότι η ποιότητα της τροφής μας είναι πολύ σημαντική
και για το προφίλ της υγείας μας, αλλά και για το σώμα που θέλουμε να έχουμε. Και να μην διστάζουμε, να μην αφήνουμε να διωγγώνονται τα προβλήματα, αλλά να απευθυνθούμε σε ανθρώπους που μπορούν να μας βοηθήσουν. Να δώσουμε λοιπόν τη δυνατότητα στους ανθρώπους που και το κομμάτι της σωστής και ισορροπημένης διατροφής είναι στα ενδιαφέροντά τους, αλλά και που έχουν κιλά που τους ενοχλούν, να μην διστάσουν, να επικοινωνήσουν στο τηλέφωνο της εταιρείας στο 281 0 311 888. Θα έχουμε τη δυνατότητα για ένα πρώτο ραντεβού εντελώς δωρεάν και να εφαρμόσουμε το MediScan 8 σημείων και να δούμε στην πραγματικότητα αυτή τη στιγμή πώς λειτουργεί το σώμα, ποιες είναι οι αδυναμίες του και πώς πρέπει να κινηθούμε για να φτάσουμε στο στόχο μας. Και από εκεί και πέρα να είναι σίγουροι ότι ό,τι είναι και αν είναι αυτό που θέλουν να πετύχουν, μπορούμε να τους βοηθήσουμε. Και θα τα καταφέρουμε. Έτσι. Γιατί να τα καταφέρουμε κοντά μας όλα γίνονται. Να γνωρίζουμε όλοι ότι οι άνθρωποι της Diet System Clinic βρίσκονται δίπλα μας, έτσι ώστε με ασφάλεια να χάσουμε όλο εκείνο το περιττό βάρος, αλλά βεβαίως και χάρη των επιστημονικών χαρακτηριστικών τους μπορούν να είναι στο πλευρό μας ως ψυχολόγοι, όπως το έχουμε χαρακτηρίσει πολλές φορές, και κατά τη διάρκεια της διαδικασίας απώλειας των κιλών, αλλά και αφού πετύχουμε τους στόχους και σκοπούς, που είναι επίσης κάτι πολύ σημαντικό, διότι κάνουμε την παρένθεση, χάνουμε κιλά, μπαίνουμε σε ένα νορμάλ τρόπο ζωής υγιεινό, αλλά μετά... Το θέμα είναι όλο αυτό να επηρεάσει τη συμπεριφορά μας, να καλλιεργήσει καλύτερες συνήθειες, να βοηθήσει και τους ανθρώπους που είναι γύρω μας και στην ουσία να γίνει κτήση μας. Αυτός είναι και ο στόχος. Είπαμε, δεν είναι όλα άσπρο ή μαύρο. Υπάρχουν πολλές επιλογές μέσα στη ζωή και τις ανακαλύπτουμε μαζί. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Κιούση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιστροφή στο γραφείο. Ραντεβού την επόμενη Δευτέρα. Ξέρετε, να ξεκινήσει καλά η εβδομάδα.